και μας έρχεται μετά με το χέρι πεντακάθαρο. 4 μήνες θεραπείας αυτό, έτσι. Συγγνώμη, 2 μήνες θεραπεία. Ανώδυνη, ανέξοδη και ανέμαχτη. Το προηγούμενο είναι το καιρό, Να το γυρίσω γιατί δεν το θυμάμαι. 2 μήνες. 2 μήνες. Είμαστε στο διμήνου. Όχι, είμαστε στο διμήνου, αλλά κάθε δίμηνο κάνουμε επανεξέταση στον ασθενή γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μια κυρία που είδα στην Πάτρα, 37 χρονών, 5 χρόνια ψωρίαση. Η Ντοβομπέτ και η Κορτιζόνη πήγαν και δώσανε. Μου έρχεται λοιπόν η κυρία με αυτή την εικόνα. Έχει κάποιες αιστείες εδώ. 5 χρόνια θεραπεία. Προσέξτε τι σας λέω. Προσέξτε γιατί έχει πάρει συνεργά στον οργανισμό της, έτσι. Έρχεται λοιπόν η κυρία, εδώ κάνουμε εξέταση και βρίσκουμε ότι υπάρχει σταφυλόκοκκος στο δέρμα. Γι' αυτό σας λέω ότι μπορούμε να βρούμε πράγματα πέρα από την κλασική ιατρική, γιατί η κλασική ιατρική έχει φτάσει σε ένα σημείο που βάζει ετικέτες. Λέει ψωρίαση, έχω το πρωτόκολλο της θεραπείας, ναι. Λέει MS, πολλαπλή σπίνηση, έχω το πρωτόκολλο της θεραπείας, ναι. Λέει ραματοειδής αρθρίτιδα, έχω το πρωτόκολλο της θεραπείας, ναι. Τι είναι όμως αυτό που κρύβεται πίσω από αυτά? Τι είναι αυτό που κινητοποιεί το νοσοποιητικό σύστημα να επιβληθεί στον ίδιο τον οργανισμό? Τι είναι αυτό που κινητοποιεί το νοσοποιητικό σύστημα να αντιδράσει σε μη βλαβερές ουσίες, στη γύρι? Μήπως είναι κάτι πίσω από αυτό? Κλασική ιατρική μόνο εργαστηριακά την ενδιαφέρει. Εμείς πάμε ένα βήμα παρακάτω. Για να χτυπήσουμε λοιπόν την ψωρίαση, πρέπει να δούμε τι είναι αυτό που κινητοποίησε τα κύτταρα για να κάνουν υπερκεράτωση. Και βρήκαμε ότι είναι σταφυλόκοκκος. Ναι, πολύ στρεπτόκοκκος, σταφυλόκοκκος και κάντιντα είναι πολύ κοινές αιτίες ψωρίασης, κινητοποίησης του αυτάνους. Ένα μήνα θεραπεία αποτοξινητική, δεύτερο και τρίτο μήνα για θεραπεία και σας αφήσαμε το τατουάζ της κυρίας. Έτσι για να μας θυμάται. Συνεχίζει η θεραπεία βέβαια γιατί είχε κάτι μυκητές, δεν φαίνεται καλά στιγμή. Δεν φαίνεται και δόξη πιτηρίαση. Πάλεψαμε για 4 μήνες με αυτούς, πάνε και οι μύκητες και είναι μια χαρά η πατούλα τώρα, τη χέρια του άντρα της και όλος ο κόσμος. Που τη βλέπει, που τη βλέπει. Αμέσως στο μυαλό σας, αμέσως. Έτσι. Άλλη κυρία η οποία ήρθε σε κάτι. Πόσος καιρός μας πήρε γι' αυτό? 3 μήνες. Έκτοτε σας πληροφορία δεν είναι παλιό περιστατικό. Αυτό το 2014 δεν έχει παρουσιάσει την παραμικρή, το παραμικρό ψήγμα ψωρίασης. Άλλη κυρία, 40 χρονών έρχεται στην Αθήνα, πανικόβητη. Είναι και καλοβαλμένη και φιλετσάτη κυρία. Γιατρέ μου, σώσε με. Τι είπατε? Τα μαλλιά μου, χάνω τα μαλλιά μου. Κατάσταση πενικού. Και μας έρχεται μια φορά τέτοια. Θα σας παρακαλέσω πάρα πολύ, αν έχετε καλοσύνη, δεν θα σας κουράσω ακόμα. 5 λεπτά. Μην μιλάτε όμως, γιατί κουράζομαι και μετά θα μιλήσετε εσείς και εγώ θα σας ακούω. Αυτή είναι και η δεύτερη εικόνα που βλέπω. Είναι ένα μήνα μετά. Το πρώτο μήνα δεν υπήρχε τίποτα εδώ. Τις δίνουμε εδώ πτήσεις τριχόφυτων, ο λεγόμενος τριχοφάγος. Πρώτο μήνα πάλι θεραπεία, δεύτερος μήνας θεραπεία για τριχόφυτο και τη χάνουμε την κυρία. Ξέρετε, εμείς όταν κάνουμε ασθενείς, 2 πράγματα συμβαίνουν. Ή τους έχουμε κάνει καλά, έχουμε αλλάξει γιατρό. Λοιπόν, λέμε αλλάξει γιατρό. Να μην είμαστε και πολύ εγωιστές. Κάποια στιγμή λοιπόν τη βλέπω και αυτή είχε κλείσει ραντεβού, δεν τη θυμήθηκα, γιατί την πρώτη φορά που είχε δει συνεργάτη μου, τη δεύτερη την καθηγητή, αφού είχαμε κάνει τη θεραπεία, την αποτοξίνωση. Γιατρέ μου, έχω αιτίες. Και όπως και φιλεύει το ιστορικό της, τι έγινε με εκείνο που είχατε έτσι. Αυτό, τώρα πέρασε τώρα. Της είπε στα μαλάκια της, και η κόμη της πλούσια, όπως ήταν. 2 μήνες, όχι, 4 μήνες. 4. Βέβαια αυτή είχε πάει καλά το δεύτερο μήνα, απλώς εμείς τη χάσαμε. Το επόμενο περιστατικό που θα σας δείξω είναι ένα πάνω και τελειώνω. Είναι ένα πάρα πολύ βαρύ περιστατικό, γιατί οι εικόνες είναι λίγο αυτές, θα τις περάσω γρήγορα, ό,τι προλάβει μνήμες και συγκρατήσει. Πρόκειται για ένα παιδάκι 13 χρονών που το παρακολουθούμε για χρόνια νεφρική ανυπάρκεια και μας το φέρνει η μητέρα του κάποια στιγμή και μας λέει: ξέρεις κάτι, έχει στο πουλάκι του και στα ποδαράκια του. Βγάζουμε την κάτσα και την άφη. Το
παιδάκι σάπισε. Τρελαθήκαμε. Τρελαθήκαμε. Σε αυτό το παιδί ξεκινάμε, αφού του κάναμε το τεστ και βρήκαμε ότι πάλι πρόκειται περί νοικητίασης, ξεκινάμε με θεραπεία με τη συσκευή αυτή που φοράω και εγώ, αλλά παράλληλα του κάνουμε και κάθε εβδομάδα θεραπεία στο ιατρείο, επειδή η κατάσταση είναι πάρα πολύ κρίσιμη, έτσι. Εκτός από αυτόν τον τρόπο που σας είπα που στέλνουμε συγχρόνως, υπάρχει ένας πάρα πολύ καλός τρόπος για να τον οποίο χρησιμοποιούμε πολύ στις αλλεργίες και πολύ στο να απαλύνουμε συμπτωματικά. Μέσω της μεγάλης συσκευής που έχουμε στο ιατρείο, καταγράφουμε την άρρωστη συχνότητα. Εδώ πήραμε το παιδάκι με ένα στυλό, πήραμε λίγο έκρημα, το οποίο το βάλαμε σε ένα πιατάκι, καταγράψαμε τη συχνότητα, την παθολογική, γιατί αυτό το έκρημα έχει και τον παθολογικό οργανισμό και προϊόντα μεταβολισμού και επιθύλια και προϊόντα πνευμονής, όλα. Και την περάσαμε μέσα από τη συσκευή και την αντιστρέψαμε. Κάναμε έναν καθρέφτη. Και την ξαναδώσαμε στο παιδάκι στο χέρι. Με αποτέλεσμα μια συχνότητα να εξουδετερώνει την άλλη. Αυτό για τα συμπτώματα. Έτσι κάνουμε απευαισθητοποίηση από τις αλλεργίες. Ζητάμε στον ασθενή να μας κρεμάσει μια γάζα το βράδυ, έξω, που είναι φορώδες βρεγμένοι, τραβάει όλα τα συστατικά της ατμόσφαιρας, τη φέρνει, καταγράφουμε τη συχνότητα, κάνουμε το αντίδοτο, την αντίδοτη συχνότητα, την δίνουμε και γεια σας. Το ίδιο κάνουμε, και γιατί το κάνουμε αυτό, γιατί για παράδειγμα, σας μια ασθενής με αιμοξία και στήτιδα, η οποία τσούζει και γάχει, κατουράει 15 φορές την ημέρα, και εμείς πούμε ότι υπάρχει, ας πούμε, ένα κολοβακτηρίδιο, μέχρι να μπούμε στη διαδικασία να ξεκινήσουμε να μειώνουμε τον πληθυσμό του κολοβακτηριδίου, η γυναίκα θα ξεκινήσει να κατουράει γυαλί. Δεν την αφήσουμε έτσι. Έτσι λοιπόν, παράλληλα με την θεραπεία της εξουδετερώσης του ενεργικού παράγοντα που σας είπα προηγουμένως, κάνουμε και μια θεραπεία για να απαλύνουμε και να ελαφρύνουμε τα συμπτώματά της. Με αυτόν τον τρόπο καταγράφουμε τις αρνητικές συχνότητες και τις δίνουμε πίσω. Αποτελέσματα. Εδώ δεν υπήρχε χρόνος για αποτοξίνωση, έτσι. Αμέσως μπήκε αποτοξίνωση στα προγράμματα. Σε 20 μέρες. Σε άλλες 20 μέρες. Σε άλλες 20 μέρες. Πεντακάθαρο το παιδί που μας έρχεται πριν να Χριστούγεννα με αυτή την κατάσταση. Οι μηχανές που σας έλεγα προηγουμένως δεν δουλεύουν. Και δεν δουλεύουν αν δεν τους δουλεύσετε σωστά. Και η πινικυλίνη, φάρμακο χρόνων και πασίγνωστο, δεν δουλεύει αν δεν τον έδωσετε σωστά. Δεν την πάρετε ένα 8ωρο για 10 μέρες και παίρνετε μία τώρα, μία αύριο το απόγευμα, μία μεθαύριο. Δεν θα έχει αποτέλεσμα. Και οι 95% περιπτώσεις που λένε ότι οι συσκευές δεν δουλεύουν, που δεν είχαν αποτέλεσμα, είναι γιατί ο ασθενής δεν τις χρησιμοποιεί σωστά. Γιατί δεν υπάρχει μόνο θεραπεία κυριστική. Δεν είναι να σας πω ότι θεραπεύουμε τα πάντα. Εγώ είμαι από αυτούς τους λίγους που είμαι οπαδός της integrative medicine, της ολοκληρωμένης, της ολοκληρωμένης ιατρικής, που γεφυρώνει το χάσμα μεταξύ εναλλακτικής και κλασικής ιατρικής. Και το κέντρο που έχουμε στην Αθήνα είναι integrative medical center. Θα δώσουμε και φάρμακα αν χρειαστεί. Δεν θα τα αφήναμε το παιδάκι να πεθάνει. Θα του δίναμε την νοικητίαση φυσικά, αν χρειαζόταν. Αλλά προσπαθούμε πρώτα να εξασφαλίσουμε τις δικές μας μεθόδους που δεν τον επιβαρύνουν. Τι έγινε σε αυτή την περίπτωση? Γιατί ξέρετε, δεν μπορεί να είναι σε κάποιον κάνει αποτοξίνωση, εγώ σου σκοτώνω τοξίνες και να μην πίνει νερό. Και να πηγαίνει να τρώει το βράδυ να γίνεται έτσι. Και να είναι οξεωμένος και να μην είναι οργανικός. Και να μην περπατάει. Και να πίνει καφέδες. Και να καπνίζει. Τι να σου κάνει η συσκευή? Η διατροφή παίζει τεράστιο και σημαντικό ρόλο σε όλα τα στάδια της θεραπείας. Εδώ λοιπόν είχαμε πει στο παιδάκι να αποφεύγει τα γαλακτοκομικά, ευχαριστώ, και τη ζάχαρη. Και επειδή η Ελληνίδα μάνα πάλι είδε το παιδί πήγαινε καλά, του χάλασε τη δίαιτα και μας έρχεται, παρόλα αυτά εμείς επιμένουμε και μετά από 3 εβδομάδες έχουμε αυτούς. Έχω πολλά πράγματα να σας πω, θα μπορούσα να μιλάω ώρες, αλλά επειδή σας κούρασα, θα ήθελα περισσότερο να κουβεντιάσουμε, να μου εκφράσετε τις απορίες σας, να μου εκφράσετε τις αμφιβολίες σας, ό,τι ξέρω και μπορώ θα σας το απαντήσω και τι είπες. Και να σε ξεκουράσω λίγο, ήθελα να συμπληρώσω κάτι για τους νοικητές. Παρακαλώ. Η κυρία Καραντώνη. Σαν ποδολόγος που έχω τη δική μου εμπειρία,
Πράγματι, κοντά μου έρχονται περιστατικά τα οποία παίρνουν και χημικές ουσίες όπως είναι τα λαμισί και άλλα φάρμακα και μετά από 6 μήνες δεν φεύγει ο μύκητας. Το θέμα είναι τι, ότι μετά από κάποιο χρονικό διάστημα επανέρχεται ο μύκητας. Και όπως είδατε εδώ, ο στόχος είναι να βρούμε τι είδος μύκητας και πότε ξεκίνησε. Πράγματι είναι πάρα πολλά καλά τα αποτελέσματα και εγώ προσωπικά στο δικό μου το ιατρείο δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην το θεραπεύσουμε από μύκητε ψωρίαση και έιζεμα στα νύχια και στα πέμπτα. Αυτό απλώς ήθελα να πω τη δική μου εμπειρία. Ακούω ερωτήσεις. Θα ξεκινήσω με ένα χειροκροτικό. Άντε, κυρία Καραδόρη, χειροκροτήστε, ναι. Λοιπόν, παρακαλώ. Θα σας παρακαλούσα λίγο δυνατά όμως να ακούνε, γιατί να μην κάνουμε διαφορετικές ερωτήσεις. Τρεις ερωτήσεις. Τρεις, πολύ ωραία. Πρώτα απ' όλα, υπάρχει υπερβολικό κατανάλωση νερού. Υπάρχει υπάρχει και δηλητηρία σε αυτό. Τα νεφρά μπορούν να φιλτράρουν ένα συγκεκριμένο. Βέβαια υπάρχει. Στην προκειμένη περίπτωση όμως, αν τα νεφρά σου λειτουργούν καλά, επειδή όλο αυτό το νερό χρησιμοποιείται, δεν σε επιβαρύνει. Βέβαια, μην πίνετε νερό μετά τις 9-10 το βράδυ κανένα λίτρο. Καταναλώσετε το 70 με 80% μέχρι 6 ώρα το απόγευμα και το υπόλοιπο 20% ψήφισμα να κοιμηθείτε. Έτσι. Δεύτερο, υπάρχουν θετικά παράσιτα. Πώς? Θετικά παράσιτα στον οργανισμό. Η έννοια της παρασίτωσης είναι η εξής. Υπάρχουν θετικά μικρόβια για τον οργανισμό, τα οποία λέγονται συμβιωτικά. Συμβίωση είναι η κατάσταση στην οποία τόσο ο άπικος όσο και ο ξενιστής βιώνουν χωρίς να έχουν ή έχοντας κοινά ωφέλη οι δύο, ή στην χειρότερη περίπτωση δεν έχει κανένας, δεν πλάπτει ο ένας τον άλλο. Παρασίτωση λέγεται η κατάσταση εκείνη στην οποία ο ένας οργανισμός ζει εις βάρος του άλλου. Γι' αυτό λέγεται και παράσιτο. Άρα λοιπόν η σωστή απάντηση στην ερώτηση σας: υπάρχουν θετικά μικρόβια, ιδίως στο γαστρεντερικό σωλήνα, τα οποία βοηθούν για στη τέψη, τα λεγόμενα προβιωτικά. Υπάρχουν, αλλά δεν υπάρχουν καλά παράσιτα. Παρακαλώ. Μιλήσατε για ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Ξαναπείτε μου, δεν σας άκουσα. Για ηλεκτρομαγνητικά παιδεία, για αυτά. Σαν εγώ είμαι ηλεκτρολόγος. Είναι συνέχεια μες στα ρεύματα. Πώς θα μπορούσε, ας πούμε, στην επόμενη ή όση θεραπεία και να κάνουμε συνέχεια σε έκθεση του συγκεκριμένου. Υπάρχει ένα πρόγραμμα στη συσκευή Data Read που λέγεται Active Protection, ενεργή προστασία. Και είναι πρόγραμμα προστασίας από όλες τις κακές ενέργειες, είτε αυτές είναι φυσικής αιτίας, είτε είναι αιτίας προέλευσης νοσολογικής, είτε είναι προέλευσης από ενέργεια άλλων ανθρώπων. Βέβαια, να ξέρετε ότι αν πήρε ένα καρφί στο χέρι σας, στο δάχτυλό σας, και κάνει φλεγμονή, όση αντιβίωση και να δώσετε, τη φλεγμονή δεν μπορείτε να την αντιμετωπίσετε παρά μόνο όταν βγάλετε το καρφί. Άρα, όσο είσαστε κάτω από την επίδραση ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας, ό,τι και να κάνουμε, πάντα θα έχει ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Μέσα στους ασθενείς σας, στον χρόνο που ασχολείστε, είχατε κανένα περιστατικό με μυελοδυσπλαστικό σύνδρομο? Όχι. Καινούριο φρούτο του πάντως. Όχι, δεν είχα. Δεν έχω εμπειρία. Δεν έχω εμπειρία, δεν μπορώ να σας απαντήσω. Κάτι όμως συμβαίνει, επειδή υπάρχουν πάρα πολλά παράσιτα που δεν αντιπλέονται στο μυελόγραμμα, και το μυελόγραμμα ουσιαστικά βλέπει την αιματολογική ιστορία, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά παράσιτα που δεν αντιπλέονται και προσβάλλουν το μυελόγραμμα από τα μυελοποιητικά οργανοσπίνα. Δεν ξέρω, δεν έχω εμπειρία, δεν μπορώ να σας πω παραπάνω. Η συσκευή, αν περίπου υπάρχει ένα φαρμακευτικό, το οποίο είναι η ίδια, μεταξύ μπορεί ένα χέρι και 100 χέρι. Η συσκευή είναι, έχει, μισό λεπτό, από 0,1 Hz, όχι, άστο, από 0,1 Hz
μέχρι 72 MHz και με φέρουσα συχνότητα 27 MHz. Η συσκευή είναι από 0,1 μέχρι 100 Hz με φέρουσα συχνότητα 10.000. Υπάρχει ένα φάσμα, αλλά η μία συσκευή χτυπάει τις ίδιες συχνότητες, γιατί εκείνες οι συχνότητες του ΡΑΕΦ, η άλλη συσκευή είναι πιο μαλακή για τη ρυθμίση. Δεν χρειάζεται τις ίδιες συχνότητες να ρυθμίσει το οργανισμό. Η απορία μου είναι τη στιγμή μια συχνότητα ενός παρασχήτου είναι η ίδια με τη συχνότητα ενός οργάνου. Μπορεί να επηρεάσει. Δεν υπάρχει καμία συχνότητα που να περιλαμβάνεται σε δύο πράγματα. Δεν υπάρχει συχνότητα παρασύντου που να είναι η ίδια συχνότητα με κυτάρο. Καμία. Είναι σαν το δακτυλικό αποτύπωμα. Καθόλου. Παρακαλώ. Κυρία. Αν κάποιος και καπνίζει, και πίνει τσιγάρο, και πίνει καφέ, τότε η συσκευή καλύτερα να μην είναι καθόλου. Όχι. Δεν πειράζει το κάπνισμα κατά τη θεραπεία, δεν πειράζει ο καφές. Το κάπνισμα και ο καφές επηρεάζουν την υγεία σας και μόνο. Τη θεραπεία δεν την επηρεάζουν. Εκείνο που επηρεάζει τη θεραπεία είναι μόνο ο Νεσκαφέ και αυτός, γιατί δεν πείθεται, δεν έχει φίλτρο και κατά την παρασκευή του κρατάει κομμάτια ρημίσματα σιδήρου με αποτέλεσμα να προσανατολίσει συχνότητες, όπως επίσης επηρεάζει και το άνθρωπο. Κυρίες, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Αν έχετε καλοσύνη, σας παρακαλώ. Όχι, δεν είναι να μιλούν μαζί. Λοιπόν, επίσης, επηρεάζει η κατανάλωση αλκοόλ, ανθρακούχου, μπύρας, σαμπάνιας ή συνδυασμός αλκοόλ με ανθρακικό. Τζιν με τόνικ, μπακάρτι, κόκα, αυτά επηρεάζουν. Τίποτα. Οτιδήποτε άλλο μπορείτε να κάνετε. Επηρεάζουν όμως αυτά που είπατε κατά τη διάγνωση. Γιατί προκαλούν η ένταση του νευρικού συστήματος με αποτέλεσμα να βρει αυξημένες τιμές στο νευροφυτικό σύστημα. Παρακαλώ, άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Πώς μπορεί να λειτουργήσει το αντιδράσει σε περίπτωση που μια ασθενή δεν υποφέρει πέρα από μια ασθένεια και όχι απλή, δηλαδή χαμηλά υπομοβετάλια σίγουρα, κάποια άλλη αυτοάνωσο, καρκινικό θέματα. Είναι τρεις. Είμαι της άποψης ότι δεν υπάρχουν πολλές ασθένειες στον οργανισμό. Μία είναι η βασική διαταραχή που εκδηλώνεται με διαφορετικά συμπτώματα. Ο οργανισμός έχει μια φυγόκεντρη τάση να βγάζει την ασθένεια προς τα έξω. Ένα απλό παράδειγμα. Χάνει κάποιος ένα αγαπημένο του πρόσωπο. Αν έχει καλό αμυντικό μηχανισμό, θα το πετάξει έξω στον τέρμα με αποτέλεσμα να σου με κανένα έξεμα, με κανατισμό, με κανένα ψωρίες. Πάρα πολλές ψωριάσεις έχουν βιολογία συναισθηματικού διανέσεις. Ένας λιγότερο καλός αμυντικός μηχανισμός θα το σωματοποιήσει. Θα κάνει αυτό που λέμε έργο στομάχου, κολλήτιδες, προστενοχώρια. Ένας πολύ καλός αμυντικός μηχανισμός θα κάνει μετάθεση. Η διαταραχή πάντα είναι μία. Η αιτία είναι μία. Απλώς εκδηλώνει με διαφορετικούς τρόπους. Άρα λοιπόν, εκτιμώ, δεν ξέρω την περίπτωση που μου λέτε, ότι μία είναι η βασική της αιτία, η οποία είναι πολυσυστηματική. Έχει επηρεάσει πολλά συστήματα. Αν δω το ιστορικό, μπορώ να σας πω και πιο συγκεκριμένα. Δεν μας πειράζει, όλοι πάσχουμε από πολλά πράγματα. Σπάνια να έρθει ασθενή στο γιατρό σου που έχω μόνο αυτό. Θα σου πω και αυτό, και εκείνο και τ' άλλο και τ' άλλο και τ' άλλο και τ' άλλο και τ' άλλο. Όλα τα θεραπεία. Όλα πρέπει να τα θεραπεύσει ο γιατρός. Όλα. Και αρχίζουμε από. Αρχίζουμε πάντα από αυτό που είναι πιο πρόσφατο. Όχι για κατά ανάγκη από αυτό που είναι πιο. Από αυτό για το οποίο ήρθε ασθενής. Γιατί παράδειγμα μπορεί να έρθει ο ασθενής και να σου πει: γιατρέ μου, ξέρεις, έχω έναν έρθει μικρών οργάνων, ο οποίος με πιάνει ένα 5 μήνες, 6 μήνες, και εσύ να δεις ότι το πιο πρόσφατο είναι μια δικλητία σου που έχει χωρίσει. Πρέπει να ξεφλουδίσεις το κρεμμύδι, να κάνεις τον ιό που είναι το πυρηνικό παράστο, να κάνει έξυση για να μπορείς να το χτυπήσεις. Υπάρχουν τεχνικές μέτρησης για το πράγμα. Παρακαλώ. Κάποιος με μια σοβαρή
πάτηση, η οποία ακόμα, όπως είπατε προηγούμενο, δεν είναι στα αυτιά σας κάτι τέτοιο. Μπορεί να κάνει τη διάγνωση, την εξέταση, να μας δείξει η συσκευή. Δεν σε παίρνει την παθήση που δεν έχουμε αντιμετωπίσει, δεν τις ξέρουμε. Κάτι είναι άγνωστο, καμιά φορά οι γιατροί δεν το γνωρίζουν. Δεν υπάρχουν άγνωστα πράγματα, πάντα υπάρχει αιτία. Και καινούργιο δεν υπάρχει αιτία. Τίποτα δεν γίνεται. Ακριβώς. Εάν διαγνώσει το μηχάνημα την αιτία, μπορεί να την χτυπήσει. Εννοείται. Εννοείται. Θα ρωτήσω ακόμα κάτι. Παρακαλώ. Σε άτομα με βαριές κινητικές αναπηρίες, να αντιλαμβάνονται πλήρως, να σηκωθούν, να περπατούν, να αρχίσουν να τρώνε, να κλείνουν, να βγουν όλα τα λάστιχα γαστροστομίας αυτά 4 χρόνια και ξαφνικά οι γιατροί να μας αποδίδουν, ας πούμε, ότι από κατάθλιψη, μπλοκάρισμα ψυχοσωματικού, αρνείται τα πάντα, δεν θέλει να φάει, δεν θέλει να πιει, ενώ αντιλαμβάνεται τα πάντα όμως. Τα πάντα. Σωστά σας είπα. Γίνεται κάτι. Είπατε μια κουβέντα κλειδί. Μπλοκάρισμα. Ο λόγος που μου οδήγησε να φύγω από τον να προσθέσω τον διαστολισμό στην ομοιοπαθητική ήταν αυτό το μπλοκάρισμα που λέτε. Γιατί πολλές θεραπείες όλα πάρα πολύ καθαρές δεν πετύχαιναν. Γιατί υπήρχε ενεργειακό μπλοκ, βέβαια. Πώς μπορεί να ξεμπλοκάρει δηλαδή το αρκετά εύκολα. Δηλαδή, ήδη έγινε η διάγνωση, αλλά δεν είναι κάθε που αρκετή σπαστικό δυνατό. Είχαμε μιλήσει για 2 συσκευές. Απλά διαρωτούμε κατά πόσο άμα είναι πάνω του. Κατά πολύ. Δεν υπάρχει σταθερότητα να σταθεί, να κάθεται, δηλαδή όπου το έχει στη συσκευή. Δουλεύει. Βέβαια, γιατί ο οργανισμός είναι ένα πεδίο. Ο οργανισμός είναι πεδίο από μόνος του, όπου τη βάζει τη συσκευή την επεξεργάζεται συχνά μέσα. Άμα σε χτυπήσει το νευρικό ρεύμα, δηλαδή μέσω των νευρικών κυτάρων και σε πάει η αστραπή από πάνω μέχρι κάτω και σε κάνει σουβλάκι. Δηλαδή, εξετάσεις μας τα πάντα είναι πεντακάθαρα. Απλά είναι ψυχολογικό. Πρέπει να το ψάξετε λίγο καλύτερα. Πώς να το ψάξω. Έχω καμάμε το. Εξέταση το καμάμε. Δεν έχω δώσει. Μπορείτε κάποια στιγμή να δείτε τέτοιες περιπτώσεις που. Ακούστε κάτι. Μισό λεπτό. Ξεκαθαρίσουμε κάτι. Η εξέταση με το μηχάνημα δεν είναι πανάκια. Δεν σημαίνει επειδή κάνατε μια εξέταση με το μηχάνημα, σταμάτησε, τελείωσε και αυτό είναι. Από εκεί και πέρα, μισό λεπτό. Επειδή και εμείς πάρα πολλές φορές βλέπουμε πράγματα που μας εκπλήσουν, δεν τα περιμένουμε. Μπορούμε να βρούμε το οτιδήποτε οπουδήποτε. Σκουλίκι στο προστάτη. Κανείς δεν το έχει άκουσει. Ναι, δεν κάθεται όμως, επειδή δεν κάθονταν το χέρι. Αφήστε με να σου πω τι σκέφτομαι. Ότι ο γιατρός που το βλέπει πρέπει να δει και παραπέρα. Να διαβάσει και παραπέρα, να ανοίξει περιπτώσεις ανάλογες. Δεν είναι μόνο είδος του ασθενή η έρευνα σημείωση και τελείωσε. Προς Θεού, υπάρχουν και τις περιπτώσεις δύσκολες που λέτε που διαβάζουμε μήνες ολόκληρες για να τις φέρουμε εις πέρας. Να ρωτήσει παραπάνω. Σε εσάς έρχονται απελπισμένοι. Εγώ είμαι και απελπισμένη και απογοητευμένη. Δεν θέλω να ακούσω τη λέξη γιατρός. Δεν θέλω να ακούω τη λέξη φάρμακα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείτε να με λέτε Γιάννη. Εγώ το λέω και μπροστά σε όλους τους γιατρούς. Μην απελπίζεστε. Εγώ θέλω να ελπίζω ότι με τα φυσικά πλέον, τέλος τα φάρμακα για μένα, προλαβαίνω. Αλλά θέλω να ξέρω ότι δεν ξέρω την περίπτωση. Ναι, μπορώ να βοηθήσω. Μπορώ να βοηθήσω, βεβαίως. Βεβαίως μπορώ να βοηθήσω. Απλά το άγχος μου είναι, επειδή δεν καθόταν το χέρι, το έχει τη σπαστικότητα. Κατά πόσον η διάγνωση είναι σωστή ή λάθος. Μα να πω, δεν ξεκινάς έναν τέτοιον άνθρωπο από εκεί. Σε έναν άνθρωπο που σε τέτοια περίπτωση ξεκινάς. Όχι, δεν ξεκινάς από την αποτοξίνωση, καθόλου τη ενδιαφέρον. Σε ξεκινάς λοιπόν σε έναν τέτοιον άνθρωπο να αποκαταστήσεις το νευρικό του σύστημα αυτό που πάσει. Από εκεί ξεκινάς. Να τον ισορροπήσεις. Παράλληλα μιλάει, επικοινωνεί. Όταν θέλει να μιλήσει, μιλάει πολύ καθαρά. Αυτές οι περιπτώσεις, κυρία μου, είναι περιπτώσεις που πρέπει να απασχολεί σε μήνες. Μήνες, δεν φτάνει γιατί πήγα στον γιατρό σε μέτρες. Αυτοί οι ασθενείς θέλουν ενασχόληση. Το ότι είδατε μια φορά και σας μέτρησα εγώ, δεν θα δω τίποτα. Εγώ διαρωτώ κατά πόσο θα έχω αποτέλεσμα. Κατά πολύ. Και δεν θέλω να μου πείτε αύριο, πρωτεύω σε 2 χρόνια και θα δώσω 1 χρόνο. Κατά πολύ. Αν ο γιατρός ασχοληθεί πραγματικά μαζί του, θα έχετε μεγάλο αποτέλεσμα. Να ασχοληθεί όμως, να τον έχει μέρα παραμέρα. Εγώ σας είπα, την προηγούμενη περίπτωση, αυτή την περίπτωση, τη βλέπαμε κάθε εβδομάδα. Και όχι μόνο μόνοι μας, μαζί με την καθηγήτριά μου στο Viber. Βρήκατε αυτό τίποτα, με 1 ώρα ανοιχτή συζήτηση. Τον είδε πριν 2 χρόνια ή 2 χρόνια η Ρωσίδη, δεν είναι. Τι?
Το Λεξανδρή ήταν οι Ιωσίδες πριν 2 χρόνια, διέδωσαν ήδη, αλλά δεν υπήρχαν οι γιατροί τότε. Τώρα που υπάρχουν θα το συζητήσουμε. Θα το συζητήσουμε και κάτι δύο. Να το δούμε. Παρακαλώ, κυρία. Σπονδυλίτιδα. Ναι. Ναι. Και θα σας πω γιατί δεν έχουμε να μπει να καταγράψω. Λάθος διάγνωση πολλές φορές στα ερευματικά. Σας είπα, πετάμε μια αγγελοποιητική. Γιατί έχει αγγελοποιητική σπονδυλίτιδα στις χώρες σας? Γιατί έχει πόνους στη σπονδυλική στήλη και σίγουρα το έχουν βρει το HLA-β27 αντιγονωθετικό. Ρωτήστε το. Και βγαίνει η διάγνωση. Και όμως δεν είναι έτσι. Όλες οι αντιδραστικές αθλήτες, οι μολυσματικές αθλήτες από μικροοργανισμούς έχουν το HLA-β27 αντιγονωθετικό. Πάρα πολλές περιπτώσεις αγγελοποιητικής σπονδυλίτιδας ήταν δημότης αθλήτες. Πάρα πολλές περιπτώσεις από αυτές προχωρεί. Και όπως πάρα πολλές, πάνω από 50 με 60% των ρευματοειδών αθλητιδών που λένε ρευματοειδής αθλήτητα. Ρωτήστε το αν είναι έτσι και θα δείτε μετά ότι αν ψάξετε ότι όλες οι εργασίες αθλήτες έχουν το HLA-β27 αντίγονο, το βλέπουν θετικό και έχει πόνο στη σπονδυλική σπονδυλική κορτιζόνες. Δεν σας λέω ότι θεραπεύεται. Και προς Θεού εδώ μέσα δεν λέω σε κανέναν ότι θεραπεύεται κάθε ασθένεια. Ακόμα δεν λέω ότι θεραπεύεται η ασθένεια. Δεν υπάρχουν ασθένειες, κυρίες και κύριοι, υπάρχουν ασθενείς. Δεν υπάρχουν ασθένειες. Αυτό που μπορεί να θεραπευτεί σε μένα μέσα σε 1 μήνα, στον κύριο Καραντώνη μπορεί να μην θεραπευτεί ποτέ. Ό,τι σας μιλάω και σας λέω είναι στατιστικά. Δεν ξέρω αν ο γαμπρός σας πραγματικά έχει αγγελοποιητική σπονδυλίτιδα. Σας λέω όμως ότι ένα μεγάλο ποσοστό τέτοιων περιπτώσεων, επειδή έχουμε τον HLA-β27 αντιγονωθετικό και το βλέπουν οι γιατροί και αδιάβαστοι όπως είναι βγάζουν διαγνώσεις, υπάρχει περίπτωση να είναι κάτι άλλο που θεραπεύεται. Το βλέπω. Εύκολο. Εύκολο να το διαγνώσω. Παρακαλώ. Θα βελτιωθεί κατά πολύ. Δεν θα γίνει καλά. Καλά. Και στον πατέρα μου το είπανε πριν 5 χρόνια και με πήρε χθες και μου λέει παιδάκι μου ήρθε η ώρα παρέλυση. Γιατί πατέρα του λέω, δεν μπορώ να σηκωθώ από το κρεβάτι. Άλλη ερώτηση παρακαλώ. Να πάμε λίγο αριστερά γιατί μονοπολούμε δεξιά. Δεν κοιτάει παστήρια. Κυρία. Δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα. Η περίπτωση που σας έδειξα προηγουμένως αυτή, 13 χρόνια νεφρή και ανεπάρκεια και πάει πάρα πολύ καλά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι θεραπεύεται. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν θεωρώ τη λέξη θεραπεία δόκιμη. Θεωρώ τη λέξη ίαση. Θεραπεία είναι μια απάτη των γιατρών. Έχω πίεση, πάω στον γιατρό, μου δίνει φάρμακα και δεν έχω πίεση. Έχω θεραπευτεί. Έχω χολυστερίνη, πάω στον γιατρό, παίρνω στατίνες και δεν έχω χολυστερίνη. Έχω θεραπευτεί. Όχι. Αυτό είναι η θεραπεία που λένε οι γιατροί. Εδώ μιλάμε για ίαση. Να μπορεί να ζει ο άνθρωπος χωρίς φάρμακα και χωρίς πρόβλημα. Το παιδάκι πάει πολύ καλά. Είναι πολύ δύσκολη περίπτωση, αλλά πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή, το κρατάμε σε μια πάρα πολύ καλή κατάσταση. Παρόλο που το έχουν ξεγραμμένο, έτσι, το έχουν για μεταμόσχευση. Δεν ξέρω να σας πω τη συγκεκριμένη περίπτωση. Σας λέω εκ προημίου ότι είναι πολύ δύσκολη, αλλά γι' αυτό είμαστε για τα δύσκολα. Δεν αφήνουμε κανέναν ασθενή, ακόμα και τους πιο δύσκολους. Αν μπορούμε να προσφέρουμε κάτι, και αυτή είναι ο ρόλος του γιατρού. Να μπορέσει να προσφέρει έστω και το παραμικρό. Έστω και κάτι να βάλει να ανακουφίσει τον ασθενή, είναι καλό. Παρακαλώ. Ο διαβήτης ή ο διαβήτης. Ορίστε. Ο διαβήτης. Ποιος διαβήτης? Τύπου 2. Ναι. Διαβήτης. Τύπου 1. Γνωστός ινσουλινοεξαρτώμενος ή ζαχαρόδης διαβήτης. Διαβήτης τύπου 2. Μη ινσουλινοεξαρτώμενος ή απλό ζάχαρο. Και διαβήτης 3. Ο διαβήτης της κλίσης. Ξέρετε, κυρίες πολλές φορές σηκώνουν διαβήτης της κλίσης. Διαβήτης τύπου 1. Υπάρχει ολοκληρωτική καταστροφή των β' κυτάρων του πατριάδος, οπότε όπου υπάρχει
ανατομική βλάβη ή καταστροφή, δεν το κάνουμε. Μπορούμε να βελτιώσουμε όμως, προσέξτε, την ποιότητα ζωής του διαβητικού. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι από τι πάσχουν? Ή από διαβητικό πόδι, ή από διαβητική αμφιβητιστηριοπάθεια, ή από διαβητική κεφαλοπάθεια, ή από διαβητική νευροπάθεια.